Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο παρουσίασης προϊόντος στο κανάλι μου. Είμαι ο Αλέξανδρος και σήμερα θα σας παρουσιάσω το ηλεκτρικό κατσαβίδι μπαταρίας 4V της Parkside, το οποίο είναι διαθέσιμο αυτή και την επόμενη εβδομάδα στα καταστήματα Lidl. Το συγκεκριμένο εργαλείο είναι ιδανικό για μικροβουλειές στο σπίτι, καθώς και do-it-yourself projects. Έχει μέγιστη ροπή σύσφυξης στα 10 νιουτόμετρα, περιλαμβάνει 26 μύτες και καλώδιο φόρτισης USB τύπου C, μπορούμε να το φορτίσουμε δηλαδή μέσω powerbank ή ενός φορτιστή για το κινητό μας. Στο μπροστά μέρος έχει ενσωματωμένο φακό, ο οποίος μας βοηθάει να βλέπουμε σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού και έχει 3 χρόνια εγγύηση. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το unboxing και ύστερα θα το χρησιμοποιήσω για να σας πω την εμπειρία μου. Λοιπόν, πρόκειται για ένα εργαλείο 4V, έρχεται σε πρακτική μαύρη πλαστική θήκη. Εδώ στο πίσω μέρος έχουμε τις οδηγίες χρήσης σε αρκετές γλώσσες. Τις οδηγίες χρήσης φυσικά μπορούμε να τις βρούμε και στο ίντερνετ. Και εδώ έχουμε λοιπόν το εργαλείο μας. Όπως βλέπουμε παίρνει διάφορες μορφές, καθώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν πιστόλι ή αντίστοιχα περιστρέφοντάς το στο πάνω μέρος σαν ένα κατσαβίδι με αυτή τη μορφή. Επίσης περιλαμβάνονται 26 bit, 26 μύτες για να ταιριάζουν σε διάφορα είδη βίδας, σε διάφορες κεφαλές. Βλέπουμε εδώ έχουμε Philips σταυρωτά, ίσια, έχουμε επίσης κάποια Torx, εξάγωνα και όλα φυσικά είναι εξάγωνες οι οποίες μπαίνουν εδώ στην προέκταση που παρέχεται επίσης. Έχουμε άλλα δύο εδώ με μακρύτερη μύτη και φυσικά το καλώδιο φόρτισης, το οποίο είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα, καθώς έχουμε 4V και μπορεί να φορτίσει σε powerbank ή με τον φορτιστή του κινητού, είναι δηλαδή φορτιστής τύπου USB-C. Φωτισμό LED στο μπροστά μέρος για να βλέπουμε την περιοχή εργασίας και επίσης στο κάτω μέρος έχουμε έναν ακόμη φακό, πολύ πρακτικό θα έλεγα. Η λαβή είναι εργονομική, ταιριάζει καλά στο χέρι. Μετά από 1,5 περίπου ώρα βλέπουμε ότι η μπαταρία έχει φορτίσει πλήρως, ανάβουν και οι 3 λιχνίες. Πριν κάνουμε τη δοκιμή θέλω να σας δείξω κάτι ακόμα. Το συγκεκριμένο είναι συμβατό με εξαρτήματα άλλων κατσαβιδιών της σειράς Parkside. Γι' αυτό το λόγο μπορούμε εδώ στο επάνω μέρος να αφαιρέσουμε αυτό το κάλυμα, την πλαστική τάπα και να προσαρμόσουμε άλλα εξαρτήματα, όπως για παράδειγμα έναν μίνι τροχό για μοντελισμό, γωνιακό μετατροπέα της ροπής στρέψης για να βιδώνουμε βίδες σε 90 μοίρες, ή ακόμα στην έκδοση fan παρέχονται ηλεκτρικός μήλος για το τρίψιμο αλατιού, πιπεριού, καθώς και ανεμιστήρας για να φυσάμε τα κάρβουνα και ανοιχτήρι για φελό. Η συγκεκριμένη έκδοση φυσικά είναι η φθηνότερη στα 14,99 και περιλαμβάνει μόνο τα 26 bit Torx 20, μπαίνει στην μαγνητική κεφαλή και να δούμε αν θα μπορέσουμε με το συγκεκριμένο εργαλείο να βιδώσουμε τη βίδα. Ακούμε ότι ζορίζεται το εργαλείο, αλλά βιδώνει και αυτήν εδώ τη βίδα. Τα 10 νιουτόμετρα είναι λοιπόν αρκετά ικανοποιητικά για να βιδώσουν αυτήν εδώ τη μεγαλύτερη βίδα. Το εισάγουμε και πάμε να δούμε τι πιστεύετε. Θα τα καταφέρει? Πρέπει να ρυθμίσουμε τη σωστή φορά κατεύθυνση φυσικά. Βλέπουμε ότι κλωτσάει, αλλά κατάφερα να τη βιδώσει σχεδόν όλη την βίδα. Συνεχίζουμε λοιπόν με ακόμα μία. Βλέπουμε ότι κλωτσάει πάλι, ζορίζεται, αλλά είναι αρκετά μεγάλη βίδα για τα 10 νιουτόμετρα ροπής. Είναι πολύ καλό το αποτέλεσμα, θεωρώ. Το συγκεκριμένο εργαλείο μπορεί φυσικά να χρησιμοποιηθεί και για επισκευές στο αυτοκίνητο, για να ξεβιδώσουμε για παράδειγμα κάποιες μικρές βίδες, όπως για παράδειγμα εδώ για να ξεβιδώσουμε τις Torx βίδες που συγκρατούν
το πάνω μέρος του φιλτρόπου του. Βλέπουμε εδώ την ισχύ του φακού στο πίσω μέρος. Και με μεγάλη ευκολία ξεβίδωσε αυτήν εδώ την Torx 20 βιδούλα. Μπορώ επίσης, εφόσον θέλω να εφαρμόσω μεγαλύτερη πίεση στο εργαλείο για να μην κλωτσίσει, να το χρησιμοποιήσω και με την λαβή του πιστολιού σε αυτή τη μορφή. Και το συγκεκριμένο επίσης θα χρησιμοποιήσω για να αφαιρέσω εδώ την ποδιά στο κάτω μέρος του αυτοκινήτου. Έχουμε επίσης κάποιες Torx βίδες. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Αυτό ήταν λοιπόν αρκετά πρακτικό για χρήση ακόμα και στο αυτοκίνητο. Μικρές του διαστάσεις και η δυνατότητα να αλλάξει μορφή το κάνουν ιδανικό για μικροδουλειές στο αυτοκίνητο. Όσον αφορά τη φόρτιση, πρέπει να αναφέρω ότι παρόλο που περιλαμβάνει θύρα USB τύπου C, δεν φορτίζει από φορτιστές σύγχρονων κινητών που έχουν λειτουργία ταχυφόρτισης. Μπορούμε όμως φυσικά με παλαιότερο φορτιστή, πενταετίας και πιο παλιό, να φορτίσουμε χωρίς πρόβλημα. Το αναφέρω διότι δεν παρέχεται τροφοδοτικό φορτιστής παρά μόνο καλώδιο φόρτισης. Το ίδιο ισχύει φυσικά και για παλαιότερες συσκευές, όπως για παράδειγμα αυτή εδώ η λάμπα που έχω παρουσιάσει πριν μερικά χρόνια στο κανάλι μου και με έχει βγάλει ασπροπρόσωπο. Λειτουργεί ακόμα και σήμερα χωρίς πρόβλημα και αυτή λειτουργεί μόνο με παλαιότερο φορτιστή και όχι με τους σύγχρονους ταχυφορτιστές των κινητών. Κατά τα άλλα, το συγκεκριμένο εργαλείο είναι πάρα πολύ καλό. Έμεινα έκπληκτος με τις επιδόσεις του. Δεν περίμενα ότι τα 10 νιωτόμετρα σε ένα τόσο μικρό εργαλείο με 200 στροφές το λεπτό maximum μπορούν να καταφέρουν τέτοιο αποτέλεσμα. Μπορούν να βιδώσουν δηλαδή τόσο μεγάλες βίδες σε ξύλο, σε μασίβ ξύλο. Είναι ιδανικό εργαλείο για χρήση στο σπίτι, για αερασιτεχνικές δουλειές. Μπορούμε επίσης, όπως είδαμε, να το χρησιμοποιήσουμε και για δουλειές στο αυτοκίνητο. Η τιμή του στα 15 ευρώ σχεδόν είναι πάρα πολύ ελκυστική και σε συνδυασμό με την πληθώρα bit που παρέχονται στη συσκευασία, θεωρώ πως είναι ένα πολύ καλό εργαλείο με πολύ καλό value for money που δεν θα πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Είμαι ο Αλέξανδρος και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας και καλά μαστορέματα!